σημαντικότερη τιμητική διάκριση του Έλληνα φωτογράφου Δημήτρη Χαρισιάδη ήρθε όταν ο διευθυντής του φωτογραφικού τμήματος στο Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης στη Νέα Υόρκη, Edward Steichen, επέλεξε μία εικόνα του για την έκθεση The Family of Man. Η έκθεση «Ορόσημο στην ιστορία της φωτογραφίας» παρουσιάστηκε από τις 24 Ιανουαρίου έως τις 8 Μαΐου του 1955 και συμπεριέλαβε 503 φωτογραφίες τραβηγμένες από 273 καλλιτέχνες εκπροσωπώντας 68 χώρες. Σύμφωνα με τον επιμελητή της, ήθελε να δείξει πόσο όμορφη είναι η ζωή, πόσο υπέροχοι είναι οι άνθρωποι και πάνω απ' όλα πόσο όμοιοι είναι οι άνθρωποι σε όλα τα μέρη του κόσμου. Ο Δημήτρης Χαρισιάδης μετά τον πόλεμο, αποφασισμένος πια να ασχοληθεί επαγγελματικά με το φωτογραφικό μέσο, εργάστηκε για την Αγγλοελληνική Υπηρεσία Πληροφοριών, διευθύνοντας το φωτογραφικό τομέα της. Συνεργάστηκε με το Υπουργείο Κοινωνικής Πρόνοιας, για λογαριασμό του οποίου αποτύπωσε τις συνθήκες διαβίωσης των ανταρτόπληκτων, τους καταβλισμούς των εκτοπισμένων στην Καστοριά, τα Ιωάννινα και το Καρπενήσι. Ως επίσημος φωτογράφος της Βασιλικής Πρόνοιας, κατέγραψε το συστηματικό έργο της οργάνωσης, συχνά συνοδεύοντας τη Βασίλισσα Φρυδερίκη κατά τις επισκέψεις της στις Πεδοπόλεις. Μετά την εξαγγελία του δόγματος Τρούμαν και την υπογραφή του σχεδίου Marshall, συνεργάστηκε με αμερικανικές οικονομικές αποστολές βοήθειας, όπως η American Mission for Aid to Greece και η Economic Cooperation Administration, τεκμηριώνοντας με τη φωτογραφική του μηχανή την παροχή της αμερικανικής βοήθειας στην Ελλάδα. Την ίδια περίοδο υπήρξε επίσης τακτικός ανταποκριτής του πρακτορείου Associated Press και του περιοδικού Life. Στο πλαίσιο αυτής της συνεργασίας, φαίνεται να συνόδεψε έναν Αμερικανό δημοσιογράφο προκειμένου να καλύψει φωτογραφικά τους ανταρτόπληκτους που είχαν φτάσει με πλοίο από την Ιγουμενίτσα στον προσφυγικό καταβλισμό του Λαυρίου. Ο δημοσιογράφος αναχώρησε από την Ελλάδα παίρνοντας μαζί του για λόγους ευκολίας και ασφάλειας τα ανεμφάνιστα φιλμ που αποτύπωσε ο Χαρισιάδης. Λίγα χρόνια αργότερα, ο Edward Steichen, κατά την προετοιμασία της έκθεσης The Family of Man, αναζήτησε τα θέματα μεταξύ άλλων στα αρχεία του περιοδικού Life. Στο υλικό που μελέτησε, ξεχώρισε μια φωτογραφία μιας νοσοκόμας του Ερυθρού Σταυρού που αγκαλιάζει στοργικά μια ηλικιωμένη μαυροντημένη γυναίκα που είχε αποτυπώσει ο Χαρισιάδης στο Λαύριο. Η φωτογραφία επιλέχθηκε για να εικονογραφήσει τη θεματική ενότητα μοναξιά και συμπόνια και εκτέθηκε ανάμεσα στα έργα επιφανών φωτογράφων όπως του Robert Frank, του W. Eugene Smith και της Margaret Bourke White. Τα έργα τοποθετήθηκαν σε ιδιαίτερη διάταξη, ακολουθώντας το σχέδιο του αρχιτέκτονα Paul Rudolph, καλώντας το θεατή να περιηγηθεί μέσα σε ένα φωτογραφικό δοκίμιο, αφιερωμένο στις ανθρώπινες σχέσεις, τους κύκλους της ζωής και την κοινή ανθρώπινη εξέλιξη. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, ο Χαρισιάδης δεν είχε δει τις λήψεις που είχε αποτυπώσει για λογαριασμό του Αμερικανού ανταποκριτή. Επιπλέον, στο άρτια ταξινομημένο αρχείο του δεν διέθετε άλλα αρνητικά από τη συγκεκριμένη αποστολή, αλλά ούτε είχε καταγράψει το γεγονός στους καταλόγους του. Για την παρουσίαση της φωτογραφίας του στην ιστορική έκθεση, πιθανόν να ενημερώθηκε από τον ίδιο τον Edward Steichen. Στην αλληλογραφία του φωτογράφου που φυλάσσεται στα φωτογραφικά αρχεία του Μουσείου Μπενάκη, υπάρχει δακτυλογραφημένη επιστολή του επιμελητή της έκθεσης σχετική με τα δικαιώματα χρήσης της εικόνας στο συνοδευτικό κατάλογο. Μετά το πέρας της έκθεσης, δημιουργήθηκαν 10 διαφορετικές και μικρότερες σε αριθμό έργων εκδοχές της, οι οποίες παρουσιάστηκαν από το 1955 έως το 1962 σε 38 χώρες, προσελκύοντας περισσότερο από 10 εκατομμύρια επισκέπτες. Στην Ελλάδα, η έκθεση The Family of Man πραγματοποιήθηκε στο Ζάπιο Μέγαρο το Μάρτιο του 1958. Ο Χαρισιάδης την επισκέφτηκε και με το φακό του αποτύπωσε το ελληνικό κοινό που συνέρεε για να την απολαύσει. Σήμερα η μεγαλειώδης έκθεση στην αρχική της σύνθεση παρουσιάζεται στη γενέτειρα του Steichen, το Λουξεμβούργο. Οι 503 πρωτότυπες εκτυπώσεις επικολλημένες σε ξύλο, μετά από εκτενείς εργασίες συντήρησης λόγω της πολύχρονης περιοδίας τους, εκτίθονται μόνιμα πια στο κάστρο Κλερβό με σεβασμό στον ξεχωριστό αρχικό σχεδιασμό. Ανάμεσά τους βρίσκεται και η φωτογραφία του Δημήτρη Χαρισιάδη.